φανερός πολυτίμητε. Έλα, το μυστικό χορό σου με τον όσιο θεία σώμα θα χορέψεις. Έλα, δώσε φτερά στα πόδια μας, να λυτρωθούνε τα κορμιά με τους αγνούς ρυθμούς της Άγιας χάρης σου. Αστέρι νυχτερινής τελετής, φλόγα ιερή, με θεία προσμονή αναμένουμε το θαύμα του, να ζωντανέψει ο νεκρικός λιμώνας. Φέξε με το ιερό σου φως τον δρόμο μας, όπου πατήσει η νιώτη μας, να δουν οι νοτισμένοι κάμποι. Ιερή σιγή κρατήστε, όποιος τα μυστικά τα λόγια δεν γνωρίζει, όποιου δεν είναι ο νους καθάριος. Μακριά, μακριά το χορό μας να μείνει, μακριά.
Όποιος μήτε ξέρει, μήτε ποτέ χόρεψε τους μυστικούς απόκριτους χορούς που σέρνουν οι αρχοντογεννημένες μουσες. Όποιος δεν βάκχευσε ποτέ με αληθινού ποιητή το λόγο και ευχαριστιέται πρόσκαιρα να ακούει φτηνούς και ανάξιους στίχους, όποιος τη διχόνοια σπέρνει στους πολίτες και συνταβλίζει μίσος και έφτρητα για το δικό του κέρδος, όποιος ενώ η πατρίδα δοκιμάζεται, αυτός πλουτίζει με ανίαρες συναλλαγές, δίνοντας έτσι όπλα στον εχθρό. Όποιος τα ιερά και τα όσια βεβαιώνει, κι όντας ο ίδιος ανίκανος και αχρήος, προτείνει μέτρα για να σιγήσει η φωνή του ποιητή. Όλοι ετούτοι μακριά, μακριά από τον ιερό χορό μας, μακριά από τον Θεία όταν μισθών, οι βέβυλοι! Θα τρελαθώ! Διόνυσε! Αυτός εκεί! Κοίτα, κοίτα, κοίτα! Αυτός δεν είναι ο αριστερά, ο Εσχύλος! Κι άλλος δεξιά, αυτός ο Ευρυπίδης! Εσχύλε! Ευρυπίδη! Αχ, τι χαρά! Τι τιμή! Δύο τέτοιους συγγραφείς να βρίσκουμε μπροστά μας! Εσχύλε! Εσχύλε εσύ! Εσύ που ομόρφινες την ποίηση την τραγική με φράσεις μεγαλόπρεπες, πες μας, δώσε μας τη συμβουλή σου για να σωθεί αυτή η χώρα. Η πόλη θα σωθεί μόνο όταν καταλάβουμε ότι ο πλούτος μας είναι η ευημερία του Δήμου και δυστυχία μας το ατομικό συμφέρον. Μπράβο! Μπράβο! Εσχύλε! Είναι πολύ σωστός, είναι υπέροχος! Ευρυπίδη! Ευρυπίδη, εσύ που ομόρφινες την ποίηση την τραγική με φράσεις και έννοιες καινοτόμες, πες μας και τη δική σου συμβουλή για να σωθεί αυτή η χώρα. Η πόλη θα σωθεί όταν εμπιστοσύνη δείξουμε στην τωρινή μας δυσπιστία και αμφισβητήσουμε αυτά που μέχρι τώρα εμπιστευόμασταν. Μπράβο! Μπράβο! Ευρυπίδης Εσχύλος, μπράβο! Είστε υπέροχοι και οι δύο. Τώρα πρέπει να διαλέξω κάποιον να πάρω μαζί μου στον επάνω κόσμο. Εγώ. Είμαι σε δίλημμα.